Το θρυλικό ρημουλκό του πολεμικού ναυτικού Νέστορ από αυτή τη στιγμή αγκαλιάζεται από τα βάθη του Μπρόζιαλου, της θαλάσσιας περιοχής του Μπρόζιαλου, της τοπικής κοινότητας Κεφαλά από Κορώνου. Δηλώνουμε την πλήρη ικανοποίησή μας, ένα όραμα δεκαετίας και πλέον βαίνει σιγά σιγά προς την υλοποίησή του και στην ολοκλήρωσή του. Εναπομένει άλλη μια πόντιση του μεγαλύτερου πλοίου Πολέγανδρος, την ίδια περιοχή σε πιο βαθύ πυκμένα, στα 21 μέτρα, το οποίο θα είναι μήκος μεγαλύτερο από το Νέστορα, ο οποίος είναι 21 μέτρα, θα είναι 42 μέτρα. Και έτσι το πρώτο καταπληκτικό πάρκο θαλάσσιας αναψυχής στη χώρα μας γίνεται πραγματικότητα. Εμείς που το ζήσαμε, εμείς που το οραματιστήκαμε και ανοίξαμε διάβλο και δρόμους και σε άλλους θεσμικούς φορείς να προχωρήσουν σε τέτοιου είδους εγχειρήματα και να δημιουργήσουμε άλλης μορφής εναλλακτικό τουρισμό, πάντα σεβόμενοι το περιβάλλον, νιώθουμε την πλήρη ικανοποίησή μας. Ευχαριστώ όλους όσους συνέβαλαν προς την προσπάθεια αυτή.